Τι άλλο θέλετε? Είδατε τι σας λέει παραγωγός Έρα, Ειρήνη Γιανναρά. Βάση είναι για όλα το κλασικό ραδιόφωνο. Τι μπορούμε να κάνουμε? Να συμβουλευτούμε τους ειδικούς και να κάνουμε το καλύτερο. Την καλύτερη παραγωγή. Και γι' αυτό σας έχω τη ζωντανή ιστορία του ελληνικού ίντερνετ όσον αφορά στα βραβεία, τον Αποστόλη Αϊβαλή. Αποστόλη, έχω μεγάλη χαρά γιατί πριν από πολλά χρόνια όλοι μου κολλάγανε και μου λέγανε «Α, δεν κάνεις τίποτα. Αν δεν βγεις στα Web Awards, δεν σε ξέρει κανένας». Σε μένα δεν το λέγανε, μόνο σε σένα. Τι σε σένα? Να σου πω κάτι. Πώς σου ήρθε η ιδέα, ρε Αποστόλη? Μου ήρθε γιατί εγώ τότε δούλευα σε μια εταιρεία ίντερνετ και όταν έφυγα από αυτή την εταιρεία ίντερνετ, που ήταν μάλιστα και από τις πρώτες. PowerNet, έτσι. Να πούμε το όνομα, γιατί εσείς ήσασταν, τι να πω, ας πούμε, τα θεμέλια σε όλες τις δουλειές που γίνανε. Τότε η διείσδυση του ίντερνετ ήταν ανύπαρκτη. Θέλω να μου θυμίσεις, για να γελάσουμε λίγο, πόσο κόστιζε ένα site το 1996. Το πουλούσαμε με το megabyte. Με το megabyte μου αρέσει. Κάποιοι το πουλούσαν με το κιλό, κάποιοι το πουλούσαν με το πόσο χώρο πιάνει και το καθεξής. Κόστιζε γύρω στις 300.000 δραχμές τότε maximum. 300.000 δραχμές τότε, έτσι. Που τότε ήταν ένας μισθός ή... Ήταν αρκετά καλά χρήματα, πολλά καλά, αλλά δεν μπορούσες να τα πάρεις και αυτά, γιατί θυμάμαι ένας πελάτης μου είχε πει είναι ξάδερφός μου ο ίντερνετ και θα μου δώσει καλύτερη τιμή. Απίστευτο. Πώς σου ήρθε η ιδέα για τα Web Awards, Αποστολή? Ήθελα να είμαι μπροστά. Ήθελα να κάνω κάτι το οποίο θα προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα και την αγορά αλλά και εμένα, και αντί να δουλεύω απλούστατα στην αγορά και να είμαι στέλεχος, να βραβεύω αυτούς οι οποίοι φτιάχνουν site. Θεώρησα ότι έτσι θα είμαι λίγο πιο μπροστά. Γιατί έτσι τους δίνεις και αφορμή να κάνουν και μια καλύτερη προσπάθεια, έτσι. Και να με βρίζουν επίσης. Εντάξει, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τους έχουμε όλους ευχαριστημένους. Τουλάχιστον προσπαθούμε να αναδείξουμε τη δουλειά του καθενός. Ακριβώς. Αυτό κάναν τα Web Awards. Ακριβώς. Εγώ θυμάμαι εκείνη την πρώτη ανακοίνωση στα γραφεία της ΕΔΕ, δεν ήτανε? Ακριβώς. Μπράβο. Που τότε ήταν εντελώς πρωτόγνωρο. Και θυμάμαι όλα τα στελέχια των επιχειρήσεων που είχαν μαζευτεί. Και είχαν μαζευτεί, αυτό ναι, είναι το αστείο. Εγώ δεν περίμενα, γιατί ήταν one man show αυτό. Το είχα κάνει μόνος μου, το είχα ανεβάσει στον αέρα. Ψήφιζε ο κόσμος. Περίεργο. Είχαμε συμμετοχές. Είχαμε κόσμο στην αίθουσα. Απίστευτο. Εγώ παρουσίαζα κιόλας, έδινε και τα βραβεία. Δεν είχαμε χρήματα για να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Τέλος πάντων, πήγαν καλά αυτά. 98 ξεκίνησαν, κατέληξαν κάποια στιγμή, τα παραχωρήσαμε στην ΕΔΕ, όπου τα έκανε Ερμής, τα οποία και δείχνεται αυτή τη στιγμή, και τώρα είναι τα Ερμής Web Awards πλέον και γίνονται σταθερά κάθε χρόνο. Πολύ καλό. Είναι μεγάλη τιμή, να πω για τον κόσμο που το ακούει για πρώτη φορά αυτό. Είναι μεγάλη τιμή το να κερδίσεις Ερμής Web Awards. Ναι, είναι σημαντικό γιατί επαγγελματίες πια σε βαθμολογούν. Πες τις κατηγορίες, Αποστόλη. Είναι κατηγορίες για websites εταιριών, για websites προϊόντων. Είναι επίσης κατηγορίες για sites παιχνιδιών. Είναι κατηγορίες για sites διαφημιστικών εκστρατιών. Ωραία. Έτσι λοιπόν, οποιοδήποτε έχει ένα τέτοιο site το οποίο ταιριάζει σε μία από αυτές τις κατηγορίες μπορεί να το υποβάλει στα Ερμής Web Awards και να αξιολογηθεί από κριτική επιτροπή πια. Να πω εγώ, για να το συγκεκριμενοποιώ, φίλες και φίλοι, δεν τα λέμε έτσι για να τα λέμε. Ο Αποστόλης ο Αϊβαλής, ο άνθρωπος που ήταν ο πατέρας των Web Awards που γίνανε Ερμής Awards, σας λέει τη συνταγή για να πάτε να δηλωθείτε και να μπορέσετε να κερδίσετε κι εσείς ένα τέτοιο βραβείο. Και να πω ότι στο δικό μας χώρο, τον Ιντερνετικό, όταν έχεις ένα τέτοιο βραβείο, ανεβάζεις το κασέ σου, όπως λέμε, ως επαγγελματίας. Ακριβώς. Τα λέω είναι σωστά? Αναγνώριση. Είναι μία δηλαδή, μορφή. λέμε, ξέρω εγώ, ότι έχω και τη Φανή την Ηλιοπούλου που είναι γραφίστρια και κέρδισε στη Μακάν τα Ερμής Web Awards, ξέρω εγώ. Λέω εγώ ένα παράδειγμα. Ξέρω πολλούς ανθρώπους, για παράδειγμα, που ξεκίνησαν ως ελεύθεροι συνεργάτες τότε, οι οποίοι κατέβασαν τα site τους στα βραβεία, οι οποίοι επειδή απλώς πήραν ένα βραβείο, αυτομάτως ανέβηκε ο μισθός τους, προσλήφθηκαν, έκαναν δικιά τους εταιρεία και σιγά σιγά τώρα όλοι αυτοί έχουν δικές τους εταιρείες πια. Ωραία. Θέλω να εκμεταλλευτώ δύο πράγματα τώρα, Αποστόλη. Την εμπειρία σου και την καλοσύνη που έχεις να έρθεις να τη δώσεις δωρεάν εδώ για όλο τον κόσμο που βλέπει την ψηφιακή Ελλάδα. Θέλω, είναι ο Νικολάκης απέναντί σου, ο οποίος είναι κανενόπουλος. Δεν τον ξέρει ούτε η μαμά του. Θέλει να κάνει μία επιχειρησούλα ή θέλει να κάνει κάτι στο ελληνικό ίντερνετ. Τι συμβουλή θα του έδινες? Το πρώτο πράγμα που θα του έλεγα είναι να έχει πάθος. Πολύ βασικό. Ωραίο. Από τη στιγμή. Δεν σε κόβω, να το έχεις. Ξεκινάς από τα εύκολα. Μπράβο, Αποστόλη. Με εμπνέεις. Ναι, ευχαριστώ. Το δεύτερο είναι να εμπνέει κόσμο. Πολύ σημαντικό. Το ίντερνετ βασίζεται στην έμπνευση και στη διάδοση του πάθους. Όσοι το έκαναν αυτό σωστά, πέτυχαν.
Το τρίτο και σημαντικό στοιχείο είναι να τολμάει να δοκιμάζει και να κάνει. Υπάρχουν τόσες ελεύθερες υπηρεσίες πλέον για να πετύχεις την υπηρεσία τη δικιά σου ή την επιχείρησή σου στο ίντερνετ, που μπορεί ο καθένας, αυτό που εγώ λέω δημοκρατία της παραγωγής, να κάνει οτιδήποτε, από ραδιόφωνο μέχρι επιχείρηση. Το τρίτο όμως είναι να σκέφτεται global. Δηλαδή, είναι πολύ ανόητο όταν έχουμε ένα τέτοιο ελεύθερο μέσο που μας δίνει τη δυνατότητα να μιλήσουμε με Κινέζους ή με Αυστραλούς ή με Έλληνες στην Αμερική, εμείς να σκεφτόμαστε ελληνικά και να κάνουμε μια επιχείρηση η οποία στοχεύει μόνο στην Ελλάδα. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, Αποστόλη. Οπότε εσύ λες πάθος, να τολμάνε, να σκέφτονται αυτό που λέμε think globally, act, live locally. Και τώρα να πάω και στα πιο δύσκολα. Τα πιο δύσκολα είναι το ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να περάσει στο χαρτί η ιδέα τους. Γιατί όλες οι ωραίες ιδέες κάποια στιγμή καταλήγουν ή σε επιτυχία ή σε αποτυχία. Οι περισσότερες καταλήγουν σε αποτυχία, ακριβώς επειδή είτε δεν μπορεί να υλοποιηθούν, είτε κανείς δεν εφάρμοσε ένα επιχειρηματικό μοντέλο ή ένα business plan. Ωραία. Τι σημαίνει βάζω μια ιδέα στο χαρτί? Γιατί με αγχώνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πρέπει να γράψω ένα business plan. Τι πρέπει να έχει το business plan? Εγώ σκέφτηκα την ιδέα. Δεν θα δουλέψει μόνη της. Η ιδέα δεν θα δουλέψει μόνη της. Θα πρέπει να έχει ανθρώπους που να ξέρουν να την υλοποιήσουν και να είναι συνεπείς σε αυτό. Γιατί και άλλο ένα πρόβλημα είναι ότι πολλοί ξεκινούν κάτι, φτάνουν σε ένα σημείο και το παρατάνε, γιατί δεν είχαν προβλέψει το πόσο μπορούν να αντέξουν χωρίς να βγάζουν χρήματα. Επίσης, δεν είναι απαραίτητο ότι μια πολύ καλή ιδέα πρέπει απαραίτητα να φέρνει χρήματα. Το μεγάλο παράδειγμα είναι το Facebook, το οποίο φέρνει μια τεράστια υπεραξία που εκταμιεύεται, αλλά πολύ αργότερα με διαφορετικούς τρόπους. Και βεβαίως θα πρέπει να φτιάξουν ένα business plan και να το τηρούν. Business plan σημαίνει να ξέρουν πώς θα διανέμουν το προϊόν τους. Business plan σημαίνει να ξέρουν πώς θα προωθήσουν το προϊόν τους. Business plan σημαίνει να ξέρουν πώς θα πληρώσουν κόστη για να κάνουν πράγματα. Business plan επίσης σημαίνει ποιους θέλω να συνεργαστώ και πότε για να μπορέσω να υλοποιήσω την ιδέα μου. Αποστόλη, τις περισσότερες απορίες μου τις έλυσες. Θέλω να ρωτήσω όμως το εξής. Ας πούμε τώρα ότι εγώ δεν μπορώ να σε βρω στην ψηφιακή Ελλάδα. Πού μπορώ να μπω και να σε βρω και να σε ρωτήσω κάτι αν θέλω? Με το ίντερνετ είναι πάρα πολύ εύκολο να μας βρει κάποιος πια. Δηλαδή, άμα μπει κάποιος στο Google τώρα και γράψει το όνομά μου, εκτός από παλιές φωτογραφίες που είχα γυρίσει όταν ήμουν ένα star, θα πρέπει να με βρει και στο Facebook, θα με βρει και στο site μου. ival.com είναι το προσωπικό μου site. Ωραία, ival.com. Αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ πιο εύκολο για τους χρήστες που νοιάζονται να βρουν κάποιον να ψάξουν το όνομά του στα γνωστά social network. Εγώ είμαι και στο MySpace και στο High5 και στο Facebook. Τέλεια, γράφουν Αποστόλης Αϊβαλής και σε βρίσκουν. Ακριβώς. Και θα χαρώ να βοηθήσω πραγματικά. Το ξέρω γι' αυτό. Σε έχω σήμερα, κάτσε μαζί μας, Αποστόλη, γιατί θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, μην φύγει κανείς, και αμέσως μετά έχουμε το Γιάννη το Διονάτο για να μιλήσουμε για το ema.gr και πολλή άλλη πλούσια θεματολογία. Μην φύγει κανείς, φύγαμε όμως εμείς γρήγορα, Σφερόπουλοι, και αμέσως πάλι εδώ στην ΕΡΤ που είναι το σπίτι μας.